Φίλοι και φίλες, καλησπέρα. Και φίλα, όπως θα έλεγε και ο Νίκος. Αυτή τη φορά δεν περιμένατε να ξεκινήσω εγώ. Το κάνουμε κάπως ανάποδα. Τι, δεν σας χάλασε, μου φαίνεται. Γιάννη. Ποιος Γιάννης? Ο Γιάννης ο Ρούσος, ο οποίος έχει ανοίξει ένα beef, θα έλεγε κανείς. Δεν ξέρω ποια είναι αυτή η ορολογία. Ανέτειο, θα έλεγε κανείς. Μαζί μας. Γιάννη, μην ξεχνάς ότι είμαστε 2 και σε 1. Πρώτον. Ανοίγει μπιφ τώρα η Ζανζιβάρη με την Κίνα, να πούμε, εντάξει. Εντάξει, περίεργα πράγματα, ρε παιδί μου, και αυτά τώρα. Δεν ξέρω τι τον βρήκε. Ειλικρινά, είναι καλό παιδί. Γιάννη, δεν ξέρω, ελπίζω να το ξανασκεφτείς. Γιατί η διαφορά είναι χαόδης. Δηλαδή, δεν είναι, ρε παιδί μου, τώρα να το συζητάμε. Σκέψου λίγο πιο λογικά και θα είμαστε όλοι μια χαρά. Δηλαδή, δεν είναι τώρα ανάγκη αυτό. 45 δευτερόλεπτα σπατάλησα από το χρόνο σας για να σας μιλήσουμε για αυτό το πράγμα. Δεν πειράζει. Άξιζε, αν με ρωτάς. Είμαι ο Θοδωρής από τη Σαρανταποζαρούσα και απέναντί μου, έστω και διαδικτυακά, είναι ο Νικόλαος ο Μπόβολος. Γεια σας. Και αυτό που ακούτε είναι το δίλημμα της Τετάρτης. Νίκο, τι κάνεις? Είμαι καλά. Χαίρομαι πάρα πολύ που μου κάνετε αυτή την ερώτηση. Εντάξει, για τον κύριο που ανέφερες νωρίτερα, ούτε το όνομά του δεν θέλω να πω. Σπατάλησαμε ήδη αρκετό χρόνο γι' αυτό. Τα charts των podcast μιλάνε από μόνα τους. Αυτή τη στιγμή σας μιλάει το podcast νούμερο 40 τη στιγμή που μιλάμε στην Ελλάδα και sorry, αλλά πιο κάτω δεν κοιτάζω. Δεν έχω δει τι έχουμε πιο κάτω. Και βρισκόμαστε 40 στην Ελλάδα χάρη σε εσάς και χάρη στην αγάπη σας. Έτσι. Και να πω σε αυτό το σημείο ότι το δίλημμα το οποίο βάλαμε, η αλήθεια είναι ότι δεν μπορούμε να δώσουμε αποτέλεσμα γιατί είναι οριακό. Κρίνεται στις 2 ψήφους αυτή τη στιγμή και κλείνει η κάλπη 12 η ώρα σήμερα που γράφουμε Τρίτης. Οπότε το επόμενο επεισόδιο θα έχει και το αποτέλεσμα το σημερινό. Αυτό να πω. Το οποίο για μένα, αν με ρωτάς, εγώ θα το πάρω σαν ήττα για την ανατιβήση, γιατί όπως είχα πει, λιγότερο από 65% αναβίση είναι ήττα και είναι ήττα. Δηλαδή αποδέχομαι την ήττα μου πριν καν αυτή έρθει. Είμαστε πάρα πολύ κοντά. Πάντως είναι τρομερή αγάπη που δείξατε για τη Δέσποινα. Σήμερα δεν θα έχουμε μουσικό δίλημμα, θα γυρίσουμε λίγο τον τομέα στην πολιτική. Όχι ακριβώς πολιτική. Στο lifestyle μεταξύ μας. Ναι, περισσότερο στο lifestyle. Και το δίλημμα της σημερινής Τετάρτης είναι Μαρέβα εναντίον Τάιλερ. Εντάξει, θα είναι ίσως η πιο εύκολη νίκη που θα έχω κάνει. Εγώ περιμένω να δω, γιατί εγώ έχω ετοιμαστεί πάρα πολύ με τον Τάιλερ. Γιατί, εντάξει, Μαρέβα τώρα, εντάξει, δεν... Εντάξει, τι να πω. Συγκρίνουμε τώρα το 35χρονο βετεράνο που έχει πάρει χρυσή μπάλα με το Μουζακίτη, ρε παιδί μου, ξέρεις, με το 17χρονο που παίζει το πρώτο παιχνίδι. Αυτή είναι η σύγκριση. Ναι, αλλά ο Μουζακίτης μπήκε στη ζωή μας ξαφνικά, έτσι ξαφνικά που λέει και μια ψυχή. Που μάλλον αυτή την ψυχή την ξέρει η Μαρέβα, φαντάζομαι. Γιατί κάπου στα ίδια νησιά έχουν τις εταιρείες. Δεν καταλαβαίνω για τι πράγμα μιλάς. Λέω, δεν ξέρω ρε παιδί μου. Λέω μια έκθεση που βγήκε κάποια στιγμή το 17, το 18 που ήταν το όνομά της μέσα και δεν νομίζω ότι αυτή η έκθεση αφορούσε τις 50 πιο πετυχημένες γυναίκες στον κόσμο. Αυτό το διαβάζουμε τώρα και για τις πιο καλοντυμένες. Εγώ λέω ότι γενικά αυτό το επεισόδιο θα είναι ένα επεισόδιο που θα παίξει στο όριο του offside και της μήνυσης και καλό είναι να είμαστε ήρεμοι. Ισχύει. Εγώ ξέρεις, θα προσπαθήσουμε να μην πούμε πολλά, αλλά ελπίζουμε να καταλάβετε ακόμα περισσότερα. Νομίζω ότι αυτό είναι το κόνσεπτ είναι αυτό σήμερα. Φανταστείτε το αυτό. Δηλαδή, φανταστείτε ότι δεν μιλάμε για 2 υπαρκτά πρόσωπα, φανταστείτε ότι μιλάμε για 2 τελετάμπις. Θέλω να πω ότι το ένα πρόσωπο δεν είναι υπαρκτό και θα το στοιχειοθετήσω αργότερα, οπότε ναι, είναι καλή πάσα αυτή. Πολύ καλό. Καταλαβαίνω που το πας. Καταλαβαίνω για ποιο λόγο έχει βγει και αυτή η βρώμα που έχει βγει για τον αγαπημένο μου Τάιλερ. Αλλά εγώ θα ξεκινήσω πάρα πολύ απλά, ρε παιδί μου. Δηλαδή, ο άνθρωπος λέγεται Τάιλερ Μάκμπεθ. Δηλαδή. Ωραίο ποιητικό, το αναγνωρίζω. Ακριβώς. Δηλαδή, είναι σαν να λέμε Γιάννης Οδύσσιας. Κατάλαβες. Δηλαδή, πόσο όμορφο ακούγεται όλο αυτό. Οπότε μόνο από εκεί κερδίζει πόντους. Τώρα το επώνυμο της κυρίας Μαρέβα δεν μπορώ να το προφέρω, αλλά είμαι σίγουρος ότι είναι κάποιο δεξί μπακ της Εθνικής Πολωνίας το 1970. Θα αντιπαρέλθω την προσβολή στην κυρία Μαρέβα Γκραμπόφσκι Μητσοτάκη. Μπράβο ρε φίλε, Γκραμπόφσκι ήταν το όνομα. Και να πω ότι το επώνυμο αντλεί την καταγωγή του, θα λέγαμε, από την Πολωνία
χώρα καταγωγής του παππού της κυρίας Γκραμπόφσκι, ενώ από το άλλο σόι έχω να πω το ελληνικό, ας πούμε, το πιο έτσι, ελληνικοφανές, υπάρχει μια σύνδεση έτσι με Αγγλία και Αίγυπτο, οπότε μιλάμε για έτσι μια πολυπολιτισμική κατάσταση. Όπως καταλάβατε, αγαπητό μας κοινό, ο Θοδωρής θα υποστηρίξει τον Τάιλερ για κάποιο λόγο, εγώ θα υποστηρίξω την κυρία Μαρέβα μας. Και θέλω να ξεκινήσω με μια ερώτηση. Βεβαίως. Εάν ο Κασελάκης κερδίσει τις εκλογές τις εσωτερικές του ΣΥΡΙΖΑ και εάν στις επόμενες εκλογές εκλεγεί πρωθυπουργός. Ωραία. Θα είναι Tyler Time. Πάρα πολύ σωστή παρατήρηση και πάρα πολύ εύστοχο σχόλιο. Ειλικρινά. Γιατί θέλω να πω ότι το Tyler, προσωπικά σαν Θοδωρής, το είχα συνδυάσει με τον Tyler Dorsey. Σωστά. Έλα με τον Tyler από το Fight Club θα έλεγε κάποιος άλλος. Ναι, ρε παιδί, εντάξει. Εγώ είχα συνδυάσει Tyler Dorsey. Και οι δύο θα φέρουν την επανάσταση, αν με ρωτάς. Ακριβώς εκεί. Αυτή τη στιγμή, όταν ακούω Tyler Time από το στόμα του Βαγγέλη Ιωάννου, μιας και ο Tyler επέστρεψε στον Ολυμπιακό, εγώ δεν σκέφτομαι τον Tyler Dorsey. Δηλαδή έχει μπει τόσο καλά και τόσο όμορφα στη ζωή μας ο Tyler Macbeth, ο οποίος δεν μου θυμίζει τίποτα, δεν με νοιάζει ο Tyler Dorsey να σκοράρει, όχι. Εγώ σκέφτομαι τον Tyler να κάνει βαράκια εκείνη τη στιγμή. Tyler Time. Δηλαδή, τι πιο όμορφο. Να πούμε ότι και οι τρεις Tyler που έχουν αναφερθεί έχουν πολύ καλή σχέση με τη γυμναστική. Ένας αθλητής, ένας και ένας ηθοποιός πάρα πολύ γυμνασμένος. Ακριβώς. Άρα νομίζω ότι το έχει το όνομα το πηγαίνει γάντι και είναι ένας άνθρωπος ο οποίος και μετρημένος είναι και μορφωμένος είναι και ωραίο παιδί. Ωραίο παιδί σίγουρα. Αυτό είναι ξεκάθαρα πολύ ωραίο παιδί και μπορώ να πω κιόλας ότι έχει, αν τώρα ακούει αυτή την εκπομπή που μάλλον θα την ακούει γιατί φτάνουμε άμα είμαστε top 40 chart σίγουρα θα έχει ακούσει η Κατερίνα η καινούριου γιατί ξέρω ότι δεν χάνει κανένα podcast. Σωστό. Κατερίνα, έχω να πω ότι όταν κάνεις τη στήλη με τα πιο όμορφα μαλλιά της ελληνικής showbiz, δεν νομίζω ότι η πρώτη θέση μπορεί να πάει σε κάποιον άλλον πραγματικά. Μπορεί να το κάνει με φυσικά μαλλιά γι' αυτό. Ναι, εντάξει, καταλαβαίνω. Ναι, τι. Ναι, πρόσεξε, δεν έχει καν ρε παιδί μου περούκα, δεν ξέρω τι, δεν έχει κάνει καν εμφύτευση. Είναι λέγκο, είναι όλο μαζί. Είναι ένα κομμάτι όλο και απλά το πρωί το φοράει. Είμαι σίγουρος ότι είναι καραφλός στην πραγματικότητα. Και καραφλός σεξι θα είναι ρε φίλε. Δηλαδή έχει αυτό το ναι, δεν μπορώ να πω όχι. Δηλαδή και έχει αυτή την σοβαρή χωρίστρα στο όριο του κεφαλιού. Παίζει πάντα, ρε παιδί μου, πώς έπαιζε ο Τζόλε πάνω στον ασβέστη που λέγανε οι παλιοί. Η χωρίστρα του παίζει πάνω στον ασβέστη φίλε. Βέβαια είπες σοβαρή χωρίστρα και κάποιος εδώ θα έλεγε ότι αυτές οι δύο λέξεις δεν μπορούν να πάνε μαζί. Ωραίο, και μετά ανέφερες και τον Τζόλε, δηλαδή όλο λάθος. Ναι, όλο λάθος, ναι, εντάξει. Sorry Τζόλε, δεν ήθελα να πω κάτι για τα μαλλιά που δεν έχεις. Σε αντίθεση όμως με την κυρία Γκραμπόφσκι, που αν θέλουμε να μιλήσουμε για τα μαλλιά της και την κόμωσή της, θα έλεγα ότι είναι μια Kerry Branch από τα Lidl. Sorry κιόλας. Ναι, συγγνώμη που δεν έχουμε χρόνο να ασχοληθούμε με τέτοια πράγματα γιατί είμαστε πολύ άσχολοι, γιατί είμαστε πρώτες κυρίες, γιατί μεταξύ μας... Θα το πω Θοδωρή, μην επιμένεις, θα το πω. Εγώ πιστεύω ότι αυτή είναι ο πραγματικός πρωθυπουργός της χώρας. Ωραίο. Δεν το είχα σκεφτεί ποτέ έτσι, αλλά ωραίο. Για όποιον έχει δει House of Cards, καταλαβαίνει τι θέλω να πω. Ωραίο, είναι ωραίο. Επίσης υπάρχουν πολλές ομοιότητες ρε παιδί μου με το House of Cards. Δηλαδή η κυρία Γκραμπόφσκι και ο κύριος Μητσοτάκης για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα ήταν σε διάσταση. Τώρα εδώ κάποιος κακεντρεχής θα έλεγε ότι βέβαια αυτό βόλεψε γιατί όταν είναι σε διάσταση ένα τέτοιας πολιτική σημασία ζεύγος δεν είναι αναγκασμένο να κάνει κοινή δήλωση πόθεν έσχες. Αλλά φυσικά εγώ παίρνω απόσταση από τέτοια σχόλια. Δεν ισχύει αυτό, γιατί εγώ παρακολούθησα, όπως σου έστειλα και το μεσημέρι, όλες τις συνεντεύξεις του Κυριάκου Μητσοτάκη στην Τατιάνα Στεφανίδου, αυτή την ιέρεια της δημοσιογραφίας για μένα.
Και εκεί, πάνω εκεί που είχαν ξεκινήσει όλο αυτό το concept πάνω στα 5 χρόνια μας στα χώρια, ο Κυριάκος ανοίχτηκε και μίλησε για την πραγματική αιτία για την οποία πήραν απόσταση, η οποία ήταν εντάξει ρε παιδί μου, μίλησε σαν άνθρωπος εκεί πέρα, δεν μίλησε σαν πολιτικός, όπως κάνει συνήθως βέβαια στις συνεντεύξεις του. Ξέρεις γιατί, Θοδωρή? Γιατί μιλάμε για ανθρώπους σε αντίθεση με τον κύριο Τάιλερ Μακμπεθ. Εμένα δεν μου το βγάζεις από το μυαλό ότι ο τύπος είναι CGI. Δεν υπάρχει καμία περίπτωση αυτός ο τύπος να είναι κανονικός άνθρωπος όπως εμείς. Κοίτα, ωραία. Θα πάρουμε δύο περιπτώσεις. Έστω ότι είναι CGI, εντάξει. Είναι καλοφτιαγμένο CGI. Ανάλογα. Τώρα αυτό είναι λίγο υποκειμενικό. Είναι θέμα γούστου. Ναι ρε παιδί μου. Εγώ θα πω ότι είναι ένα πολύ καλοφτιαγμένο CGI. Δηλαδή ότι οι προγραμματιστές έχουν κάνει μια πάρα πολύ καλή δουλειά σε μια προσομοίωση ανθρώπου. Το δεχόμαστε? Ναι. Το δεχόμαστε. Είναι ένας τύπος ο οποίος ακόμα και CGI να είναι, δεν πάβει να σε εκπλήσει κάθε φορά. Δηλαδή δεν είναι ένα πράγμα το οποίο λες ήρθε το CGI να πιούμε καφέ. Κάθε φορά έχει και κάτι διαφορετικό. Λίγο το γελάκι, λίγο θα πετάξει πιο κολλητή μπλούζα, λίγο το ένα, λίγο το άλλο. Κάτι γίνεται διαφορετικό. Άρα και πάλι μιλάμε για μια τεράστια προεργασία για αυτό το CGI. Αν είναι CGI, έτσι. Από την άλλη όμως, εγώ έχω να πω το εξής. Ο Τάιλερ είναι πολύ σε δεύτερο πλάνο συγκριτικά με τον σύζυγό του. Σε αντίθεση με τη Μαρέβα που πολλές φορές βγαίνει μπροστά, πολλές φορές έχει τοποθετηθεί η ίδια, έχει κάνει μηνύσεις σε βουλευτές, σε δημοσιογράφους, σε εκδότες. Θέλω να πω, δεν την εφοβάται τη δουλειά η κυρία Μαρέβα μας, βγαίνει μπροστά. Δεν είναι ό,τι πει ο Κασελάκης να πει και οι άλλοι ό,τι πει ο Μητσοτάκης. Όχι. Έχει προσωπικότητα, φίλε. Και δεν έχει κανένα πρόβλημα να την επιδείξει. Όπως και αν ακούστηκε αυτό. Ναι, όχι κανένα θέμα, γιατί εντάξει, και διαβάζουμε και άπειρα άρθρα για το πόσο εκθαμβωτική ήταν. Έτσι. Εκεί ήθελα να πάω λοιπόν. Η Μαρέβα, η Γκραμπόφσκι, η Μητσοτάκη, αν μου επιτρέπεις, είναι η Άννα Βύση της πολιτικής. Αυτό είναι. Γιατί? Θα το πούμε πολύ απλά. Όταν λες Άννα, ξέρουν όλοι σε ποια αναφέρεσαι. Όταν λες Μαρέβα, επίσης ξέρουν όλοι σε ποια αναφέρεσαι. Η Άννα έχει ένα πάρα πολύ γνωστό παρατσούκλι που επίσης μόλις το ακούσεις καταλαβαίνεις ότι μιλάμε για την Άννα Βύση. Είναι η απόλυτη. Σωστό. Η Μαρέβα τι είναι, Θοδωρή? Τι είναι? Υπέρκομψη. Υπέρκομψη, υπέρλαμπρη, σωστό. Η υπέρλαμπρη η Μαρέβα. Όχι, καμία υπέρλαμπρη. Είναι η υπέρκομψη. Όταν ακούσεις τη λέξη υπέρκομψη, ξέρεις ότι μιλάμε για τη Μαρέβα Γκραμπόφσκι Μητσοτάκη. Δεν νομίζω ότι υπάρχει κάτι αντίστοιχο για τον κύριο Μακμπεθ. Όχι, δεν υπάρχει, γιατί πρώτα απ' όλα ξέρουμε πού σκορπάμε τα λεφτά μας και δεν τα σκορπάμε για να γράφουν άρθρα για μας, γιατί είμαστε ήδη υπέρκομψοι. Και τα ποια λεφτά βρε το χομπινέ που παντρευτήκανε και ζητάγανε λεφτά για γαμήλιο ταξίδι, το οποίο όμως το είχαν κάνει μερικούς μήνες πριν. Μη με τρελαίνεις. Ποια λεφτά? Η άλλη δεν ξέρει πού να τα βάλει. Αγοράζει το σπίτι του Βολτέρου, έχει offshore, λένε οι κακές οι γλώσσες. Είναι δυνατόν τώρα, τι συγκρίνουμε? Πιστεύεις δηλαδή ότι αυτά τα άρθρα γράφτηκαν επειδή είναι legit υπέρκομψη? Δεν έχει σημασία αν είναι, σημασία έχει ότι θεωρείται. Σωστό. Αυτό είναι, την ξέρουμε όλοι ως τέτοια. Επίσης, φίλε, η Μαρέβα sorry, αλλά είναι από υψηλή κοινωνική τάξη, δεν είναι καμιά βλαχάρα. Εντάξει, και θα πω εδώ κάτι που δεν το γνωρίζεις και δεν το γνωρίζει ο πολλής κόσμος. Η πλευρά του πατέρα της, ας πούμε, το σόι του πατέρα, μιλάμε για πάρα πολλά λεφτά, για γκαλερί στο Λονδίνο, για εταιρείες, φαρμακοβιομηχανίες στην Πολωνία παλιότερα. Αυτό που δεν ξέρει ο κόσμος όμως είναι ότι από την πλευρά της μητέρας της είναι ανιψιά πρώην βουλευτή και υπουργού του Πασόκ, του Θεόδωρου Στάθη. Άρα η Μαρέβα μας έχει και Πασόκ στις φλέβες, το οποίο μόνο καλύτερο μπορεί να το κάνει. Άρα θεωρείς ότι είναι ένα ενωτικό στοιχείο αυτή τη στιγμή? Φυσικά, έτσι. Είναι ένα ενωτικό όχι μόνο για το πολιτικό σύστημα, αλλά για τη χώρα ολόκληρη. Εντάξει, το δεν ακούω είναι αυτό, μια ουρανοκατέβατη κυρία που εμφανίστηκε εδώ πέρα με το σύντροφό της θέλοντας να καπηλευτεί, ας πούμε, τους αγώνες ενός συγκεκριμένου κόμματος που υπήρξε κυβέρνηση και
μέχρι που εμφανίστηκε τέλος πάντων θα μπορούσε να είναι εν δυνάμει μελλοντική κυβέρνηση. Εντάξει, είναι η πρώτη κυρία. Οφείλει, ρε παιδί μου, σαν πρώτη κυρία να έχει κάποια στάνταρ της ελληνικής κοινωνίας. Το αντιλαμβάνομαι και τα έχει. Αυτά τα στάνταρ όμως τα είχε και πριν γίνει πρώτη κυρία. Αυτό είναι το σημαντικό εδώ. Τον Τάιλερ, φίλε, δεν τον ξέραμε. Ήταν ένας νοσηλευτής. Μα δεν σου κάνει λίγο περίεργο, εγώ λέω, και πέρα από αυτό που συζητήσαμε πριν για το πόθεν έσχες και τις κοινές φορολογικές δηλώσεις, ότι τα ξαναβρήκανε 2 χρόνια πριν ανέβει στην κυβέρνηση ο Κυριάκος Μητσοτάκης. Να τα βάλουμε με την αγάπη, να τα βάλουμε με τον έρωτα, να θέλουμε τους ανθρώπους χωρισμένους. Αυτοί είμαστε. Συγγνώμη, αν είναι να κατηγορηθούν για το ότι ανακάλεσαν τα αρνητικά συναισθήματα του ενός προς τον άλλον για να καταφέρουν να σμίξουν αυτό τον πραγματικό έρωτα, τι να πω, να τους λιθοβολήσουμε. Εντάξει ρε παιδί μου, αλλά ένας πιο πονηρεμένος από μένα θα έλεγε, ρε παιδί μου, ότι δεν τη χάλασε κιόλας να είναι η πρώτη κυρία. Κανέναν δεν το χάλασε η πραγματική αγάπη. Αυτό, εγώ δεν εξετάζω το αν είναι πρώτη, η δεύτερη, η τρίτη κυρία, που δεν θα μπορούσε να είναι η δεύτερη, η τρίτη κυρία, η κυρία Μαρέβα. Αλλά λέμε, όχι, συγγνώμη, αν κατηγορείται επειδή αγάπησε και επειδή ξανααγάπησε, αν μου επιτρέπεις, ας κατηγορηθεί, ρε παιδιά, τι να πω, εντάξει, παράδεινο. Βασικά η ερώτηση είναι αν θα ξεαγαπήσει και θα ξανααγαπήσει τώρα που ο Μητσοτάκης θα πέσει από την εξουσία. Αυτό περιμένει να δούμε. Τι θα κάνει ο Μητσοτάκης? Εντάξει, λέω εγώ κάποια πράγματα. Λέω κάποιες σκέψεις. Ίσως το poll να μην είναι τελικά Μαρέβα Τάιλερ, αλλά αν θα πέσει ο Μητσοτάκης από την κυβέρνηση ή όχι. Ωραία, επειδή δεν θα πέσει, ίσως θα χρειαστεί να το πάρουμε αυτό ως δεδομένο. Ναι, δυστυχώς. Εντάξει, το καταλαβαίνω ότι είναι υπέρκομψη, είναι υπέρλαμπρη, είναι όλα αυτά που είναι. Η Μανέρβα Μητσοτάκη, πώς τη λένε. Ο Τάιλερ. Μινέρβα, ναι, ξέρω εγώ. Μαρέγκα Μητσοτάκη, ρε φίλε, ξέρω εγώ, ό,τι θέλει ας είναι. Ο Τάιλερ από την άλλη, θέλω να σου πω, ρε παιδί μου, ότι πέρα από το γεγονός ότι είναι ένας γιατρός, έτσι. Ένας γιατρός. Όπως δεν είπε είναι και γιατρός μεταξύ μας, έτσι. Εντάξει, το πτυχίο που έχει όμως, όπως είπε ο Στέφανος Κασελάκης, και εγώ πιστεύω το Στέφανο Κασελάκη, γιατί ο Στέφανος Κασελάκης. Γιατί να μην τον πιστέψεις άλλωστε. Ακριβώς. Γιατί έχει πει ψέματα ο Στέφανος Κασελάκης. Όχι. Άρα στην ουσία εγώ πιστεύω αυτό που λέει ο Στέφανος, και ενώ παρουσιάζεται ότι έχει ένα πτυχίο νοσηλευτικής ο άνθρωπος, ο Στέφανος είπε ότι αυτό το πτυχίο στην Ελλάδα είναι γιατρού και μεγαλογιατρού κιόλας. Έτσι. Μπορεί να εννοούσε ως προς την αμοιβή. Και αυτό μια μορφή προς τον Άδωνη Γεωργιάδη και για τις αμοιβές. Κύριε Άδωνη, δεν ξέρω. Έτσι γίνεται η αντιπολίτευση. Έτσι, εκ των έσω, με οικογενειακά ζητήματα. Βάζουμε οικογενειακές ιστορίες, το έχουμε κάνει λίγο. Αλλά ρε παιδί μου, ωραία. Διάβαζα εκεί πέρα τις διάφορες ιστορίες που έλεγε ο Στέφανος ότι τον πήγαινε στις ΜΕΘ για να βοηθήσει για τον κορονοϊό και το έκαναν όλα αυτά αφιλοκερδός. Ωραία. Η κυρία Μαρέβα δεν έλεγε να χειροκροτήσουμε στα μπαλκόνια? Αυτό έχει λιγότερη σημασία? Ναι, ρε παιδί μου, έλεγε. Όχι, πολύ μεγάλη σημασία ήταν να χειροκροτήσουμε στα μπαλκόνια. Πάρα πολύ σημασία. Εντάξει, ο ένας βοηθούσε στις ΜΕΘ, η άλλη έβγαινε στο μπαλκόνι της στην Εκάλη που ο επόμενος γείτονας πρέπει να είναι στα 35 χιλιόμετρα και χειροκροτούσε μόνη της κάτι. Το λες και λίγο creepy, αν την έβλεπες δηλαδή εκείνη τη στιγμή. Ωραία, να την κατηγορήσουμε λοιπόν που νιώθει μοναξιά. Που δεν έχει άλλη επιλογή γιατί είναι πρώτη κυρία. Πρέπει κάπως να προστατεύεται. Η πρώτη κυρία θα έπρεπε να είναι δίπλα στο λαό. Θα έπρεπε να είναι μαζί με τον Κυριάκο Μητσοτάκη παντού. Δεν έχω δει τον Κυριάκο Μητσοτάκη, δηλαδή περισσότερο βλέπω τον Πίνατ παρά τη Μαρέβα. Λέω εγώ τώρα. Κακεντρέχειες, κακοήθειες, ντρέπομαι για λογαριασμό σου. Λέω εγώ τώρα, αλλά δεν πειράζει. Ο Πίνατ. Άλλο και αυτό τώρα. Τέλος πάντων. Δηλαδή, μιλάμε. Επόμενο δίλημμα Πίνατ Φάρλι εύκολα. Ναι, εντάξει. Που Φάρλι είναι εντάξει με διαφορά, ρε φίλε. Το καλύτερο σκυλί του κόσμου. Πώς λένε τα ζουζούνια η καλύτερη μαμά του κόσμου, το καλύτερο σκυλί του κόσμου. Και διαβάζω τώρα ψάχνοντας για να στηρίξω κι εγώ αυτό το αγόρι, διαβάζω ότι αυτή τη στιγμή ο άνθρωπος κάνει μια επιχειρηματική κίνηση στο Κολονάκι και ανοίγει γυμναστήριο. Για να ακολουθήσει την αγάπη, επειδή έλεγες πριν για αγάπη. Αν αυτό δεν είναι αγάπη, ρε φίλε, δηλαδή παρατάει ένα πτυχίο ιατρικής, νοσηλευτικής, whatever, δεν μας νοιάζει, ό,τι και αν έχει στην Αμερική, για να είναι δίπλα στον άντρα του και ανοίγει γυμναστήριο, κάτι random. Του λέει βέβαια κάποιος θα έλεγε ότι αν το έκανε λίγο νωρίτερα θα είχαμε γλιτώσει πολλά ως χώρα. Ναι,
Ναι, δηλαδή δεν φεύγεις από τη Νέα Υόρκη για να έρθεις στην Ελλάδα, από το Μαϊάμι που στο διάλογο ήταν, για να έρθεις στην Ελλάδα να ανοίξεις γυμναστήριο, γιατί αν το δούμε επιχειρηματικά δεν είναι και η πιο έξυπνη κίνηση του κόσμου. Αν το δούμε ως plan B, πάλι φαίνεται ότι το plan A έχει αποτύχει. Ρε παιδί μου, δεν είναι ούτε επιχειρηματική, είναι μια κίνηση αγάπης αυτή. Δηλαδή, ακολουθώ την αγάπη που κι αν με πάει. Τον ακολούθησε, η αγάπη τον έβγαλε στην Ελλάδα. Σκέφτηκε στην Ελλάδα τι μπορώ να κάνω, εφόσον ο Άδωνης έχει ρίξει πάρα πολύ τους μισθούς του νοσηλευτή και των γιατρών και δεν θα έπαιρνα πρόσληψη ποτέ, λέει κιόλας. Το σκέφτεται και λέει: βλέπει τα αρχαιολογικά αγάλματα, εμπνέεται από αυτά, είναι και ο ίδιος χτιστός. Σωστό. Και λέει: τι μπορώ να κάνω εγώ εδώ, σε αυτή τη χώρα, μπορώ να ανοίξω ένα γυμναστήριο. Και το κάνω. Η Μαρέβα από την άλλη. Ρε φίλε, όμως είναι σαν να μπαίνεις στο αμάξι, να ξεκινήσεις να πας για Θεσσαλονίκη και να πεις κάπου στη Λιβαδιά: εντάξει, μέχρι εδώ είμαι. Αυτό είναι. Όχι, όχι, είναι όπου με βγάλει αγάπη, όπου με βγάλει αυτός ο δρόμος του έρωτα. Έφυγες από εκεί για να έρθεις στην Αθήνα, για να σε βγάλει αγάπη στην Αθήνα, για να γίνεις ο σύζυγος του Πρωθυπουργού. Και κοντεύεις να γίνεις ο σύζυγος κάποιου που κατάφερε για πρώτη φορά στην ιστορία του κόμματος να δεχτεί πρόταση μομφής από το ίδιο το κόμμα. Και καταλήγει στο γυμναστήριο. Ναι, ρε παιδί μου. Δεν θα συνέβαινε ποτέ κάτι τέτοιο με τη Μαρέβα, θέλω να πω. Δεν θα το δεχόταν. Εντάξει, κοίταξε να δεις. Αν και η Μαρέβα... καλά, η Μαρέβα βασικά, αν συνέβαινε το οτιδήποτε τέτοιο, θα τον είχε βγάλει σε διάσταση. Άρα θα εξαφανιζόταν από το προσκήνιο, θα πήγαινε στους νήσους Κέιμαν, θα άραζε πέτσα και μετά από 5 χρόνια βγάλ τα πέρα μόνος σου, κάντο. Έρχομαι. Κανόνισε τα όλα και έρχομαι. Έχει ένα πλάνο, εγώ δεν το βλέπω κακό αυτό. Που η Μαρέβα αυτή τη στιγμή που δεν ξέρει κανείς τι έχει σπουδάσει, δηλαδή, ξέρεις, άμα μπει στο Wikipedia και σε αυτά, λέει έχω σπουδάσει στο Harvard, στο Columbia, στο MIT, στα αρχίδια μου, στα media μου, δηλαδή έχει περάσει από όλα τα καλύτερα πανεπιστήμια και έχει πάρει από ένα πτυχίο και είναι δεν ξέρω πόσο χρονών. Τέλος πάντων, δεν μας νοιάζει αυτό. Δεν ξέρει κανείς τι κάνει. Το οποίο, δεν τώρα, ξέρει τι κάνει. Τι κάνει. Η Μαρέβα αυτή τη στιγμή έχει μια εταιρεία ρούχων. Το τελευταίο που διάβαζα ότι έχει μια εταιρεία ρούχων. Δεν έχει μια εταιρεία ρούχων. Έχει πουλήσει τις μετοχές της το 2020. Η εταιρεία ρούχων είναι η Zeus Dion, βλαχάρα, αλλά πού να το ξέρεις, σιγά μην έχεις λεφτά για να αγοράσεις. Να σου πω, φαλήρισε αυτή η εταιρεία ή είναι ακόμα? Όχι, δεν φαλήρισε, αγόρι μου. Εντάξει, την πούλησε για να μην αποτελεί στόχο κακεντρεχών αριστεριστών. Τι λέει, αυτό περίμεναν οι αριστεριστές. Την εταιρεία με τα ρούχα που είχε για να αποτελήσει. Επίσης να πούμε ότι έχει εργαστεί στην Deutsche Bank. Έτσι. Μεγάλα. Ως αντιπρόεδρος ενός τμήματος που μου διαφεύγει αυτή τη στιγμή. Να σου πω συγγνώμη, αυτό επίσης... τα έκανε στα 24, όπως είναι και ο γιος του Μητσοτάκη, υπερδήμαρχος, τον έχει βάλει κάτι στην Ισπανία, τι είναι στο Ευρωκοινοβούλιο. Έτσι, δηλαδή μπήκε χωτή. Ο γιος του Μητσοτάκη εργάζεται με το βασικό μισθό στο Ευρωκοινοβούλιο, σε παρακαλώ. Το βασικό τι? το βασικό τι? Σε λίγο θα μου πεις ότι μένει και σε κοινόβιο στη Μαδρίτη και πλένει μόνο στα ρούχα στο χέρι με ώμο. Αναρχικός. Ξέφυγε αυτό το παιδί από την οικογένεια μας, βγήκε αναρχικός. Πώς έλεγε, δεν θυμάσαι, δεν έχεις ακούσει τον Μπακογιάννη που έλεγε? Μπράβο, ναι. Τον έλεγε και κομμουνιστής. Ναι. Κοίτα εκεί, έναν κομμουνιστή, ρε φίλε. Πω. Τέλος πάντων. Η Μαρέβα Γκραμπόφσκι, λοιπόν, επίσης είναι αντιπρόεδρος του ελληνικού παραρτήματος της παγκόσμιας οργάνωσης Endeavor, ό,τι και αν σημαίνει αυτό. Αυτό ξέρεις τι είναι σαν να μου λες? Δηλαδή, αν πεις εσύ αυτή τη στιγμή στο podcast, ναι, δεν συστηθείς Νίκος Μπόβολος και πεις καλησπέρα, είμαι ο Νίκος και είμαι πρόεδρος της οργάνωσης BMX Oil Going Stoink, η οποία εδρεύει στην Ελλάδα, εγώ θα σε πιστέψω, ρε φίλε. Δεν θα το ψάξω ποτέ. Και εσύ θα είσαι πρόεδρος κάπου. Τι σημαίνει αυτό? Δηλαδή, αυτός είμαι. Ναι, πραγματικά δεν μπορώ να καταλάβω. Επίσης, εγώ τώρα θα θέσω ένα δίλημμα μέσα στο δίλημμα. Τι γίνεται αυτό? Αν κάναμε αντιστροφή τους ρόλους, εντάξει, και ήταν ο Tyler Dorsey / Macbeth, ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ, και η Μαρέβα Μητσοτάκη, η πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας. Θεωρείς ότι στο πολίτευμα και στη χώρα που ζούμε, αυτή την ανδροκρατούμενη χώρα, η Μαρέβα Μητσοτάκη θα έβγαινε ποτέ πρωθυπουργός της χώρας? Δηλαδή δεν θα έβγαινε μια γυναίκα η οποία έχει αποδείξει ότι μπορεί να κυβερνήσει μια χώρα,
Εντάξει. Και θα έβγαινε ένας τύπος πάρα πολύ ωραίος γκόμενος που δεν μπορεί να πει τρίτη λέξη σε μία πρόταση, μέχρι 2 φτάνει, και είναι και γκέι. Ναι, σε αυτή τη χώρα λογικά θα λειτουργούσε αυτό. Ωραία, άρα μήπως σε αυτό το υποθετικό σενάριο ο Βελόπουλος θα κυβερνούσε τη χώρα? Λέω εγώ. Σκεφτείτε το. Λέω εγώ. Μήπως κύριε Βελόπουλε, αν ακούς αυτό το podcast, κάνεις ένα παράλληλο σύμπαν με τράμπα αυτά τα δύο ζεύγη για να κυβερνήσεις, λέω εγώ, γιατί από ό,τι φαίνεται έχεις κάποια λίγο πέραση. τη σύζυγο του Βελόπουλου. Μήπως το κάνουμε τρίλημα. Σιγά που δεν θα έχει, ρε. Καλά, εντάξει, ικανό τον έχω. Απλά να είναι κάτι το εικονικό. Επίσης, τώρα που λέμε για Βελόπουλο, το ξέρεις, το αδερφός του έχει άλλο επώνυμο και ήταν υποψήφιος βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας. Ρε, δεν χωρίζουν ρε μαλάκα για την πολιτική οι οικογένειες. Η σύζυγος του κυρίου Βελόπουλου βλέπω εδώ είναι η Όλγα Πετροπούλου. Επαγγέλλεται κάτι ή είναι απλά επάγγελμα σύζυγος Βελόπουλου? Μάλλον κάτι όχι, αλλά δεν πειράζει. Βλέπω ότι είναι 58 ετών. Μισό λεπτό. Είναι live εκπομπή. Το πρώτο πράγμα που βλέπω είναι το vipnews.gr, σπάνια δημόσια εμφάνιση για την οικογένεια γνωστού πολιτικού αρχηγού. Ωραίο. Και ωραίος τίτλος. Clickbait καθόλου. Η Όλγα Πετροπούλου και η κόρη τους Αναστασία Ελιδία από τα θεωρία της Βουλής. Δεν βλέπω άλλες πληροφορίες, η κυρία Πετροπούλου. Επίσης, αυτό το λέω σαν ένα γενικότερο. Επειδή η πολιτική στην Ελλάδα να γίνει λίγο Survivor με τον Γιώργο Λιανό, από ό,τι είναι η κατάσταση, έτσι. Εγώ λέω στα επόμενα debate να πηγαίνουν ένα ζευγάρια. Λοιπόν, δηλαδή, τώρα θα με αναγκάσει να πω ιστορία που δεν θέλω καθόλου. Φτιάξε μας. Είναι ακριβώς το λεπτό, το οποίο δεν ξέρω πώς το πετυχαίνουμε πάντα. Στο 27 είναι λες και κάποιος ο οποίος παίζει στοίχημα στα podcast λέει 27 over 27,5 θα παίξει ιστορία. Είναι στάνταρ, φίλε. Λοιπόν, αυτό που θα πω το έχω δει και το έχω δει με τα μάτια μου και το έχω ακούσει με τα αυτιά μου. Ήμουν μπροστά δηλαδή όταν συνέβη. Βρισκόμουν για ένα καφέ έτσι με έναν επιφανή κύριο, δεν θέλω να πω περισσότερα, ο οποίος έχει τις διασυνδέσεις του έτσι σε διάφορα κόμματα, στον οποίο την ώρα που βρισκόμασταν μαζί, αυτό έχω να σου πω πρέπει να είναι γύρω στον 1 με 2 μήνες αφότου ο Κασελάκης είχε αναλάβει πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ. Λοιπόν, σε αυτόν τον κύριο λοιπόν έγινε ένα τηλέφωνο, στο οποίο στην άλλη άκρη της γραμμής ήταν γνωστός παρουσιαστής. Δεν υπερβάλλω, ξαναλέω, αυτά τα έχω δει και τα έχω ακούσει, δεν μου τα είπε κάποιος, ο οποίος ζήτησε από τον επιφανή κύριο και συνδετημόνα μου στο συγκεκριμένο καφέ, εάν έχει κάποια πρόσβαση στο γραφείο του κύριου Κασελάκη, γιατί ήθελε να του μεταφέρει με κάθε επισημότητα την πρόταση να μπει ο Τάιλερ στο Survivor. Όπα. Αυτό Μάλιστα. Ξαναλέω συνέβη μπροστά μου. Ήμουν εκεί, το είδα και το άκουσα. Θα ήταν μια πολύ ενδιαφέρουσα προοπτική να βάζαμε Τάιλερ και Μινέρβα στο Survivor πάντως. Μαρέβα. Sorry, γαμώτο. Ο Τάιλερ θα άντεχε, είναι δεδομένο. Η κυρία Μαρέβα σίγουρα τώρα δεν είναι για τέτοια. Σίγουρα. Ναι. Θα είχε φύγει στο πρώτο διαγωνισμό. Ναι, τώρα τι κάνεις. Ναι. Δεν θα έτρεχε κιόλας. Εκτός έτσι, αν είχε κανένα διαγωνισμό οικονομικό. Ίσως θα έλεγε κανείς. Θα έπαιρνε το διαγωνισμό με απευθείας ανάθεση. Ή αν έσκαγε εκεί κάποιος ΔΟΕ. Βέβαια να πούμε ότι το Survivor γίνεται στο Sky, οπότε η Μαρέβα ίσως και να κέρδιζε. Ναι, ίσως. Και θα ήταν μόνιμα τραυματισμένη, ξέρεις. Η Μαρέβα δεν μπορεί να... Και θα φτάνε στον τελικό τραυματισμένη. Κριστιάνο Ρονάλντο τελικό Πορτογαλίας 2016, ξέρω εγώ. Πήρε το Euro τραυματίας από το 20. Τέλος πάντων. Αυτή είναι. Τέλος πάντων. Αχ, τι να πω τώρα. Θες να προχωρήσουμε στο παρασύνθημα με τα αγαπημένα μας... Ναι, βέβαια. Ωραία. ChatGPT. Λοιπόν, εδώ τώρα έχει συμβεί το εξής. Φτιάξε με. Το αγαπημένο μας ChatGPT έρχεται να υποστηρίξει, και όχι απλά να υποστηρίξει, έρχεται και να στοιχειοθετήσει
όλα όσα ανέφερα περί μη υπαρκτού προσώπου για τον κύριο Τάιλερ Μακμπεθ. Και εξηγούμε. Η ερώτησή μου στο ChatGPT είναι γραμμένη κατά λέξη έτσι. Μαρέβα Γκραμπόφσκι ή Τάιλερ Μακμπεθ? Ποιον πια επιλέγεις και γιατί? Θέλω μια σαφή απάντηση και να μου την αιτιολογήσεις. Η απάντηση λοιπόν του ChatGPT έχει ως εξής. Η σύγκριση μεταξύ της Μαρέβας Γκραμπόφσκι και του Τάιλερ Μακμπεθ εξαρτάται από το πλαίσιο στο οποίο αναφερόμαστε. Η Μαρέβα Γκραμπόφσκι είναι μια επιχειρηματίας, σύζυγος του Έλληνα πολιτικού Κυριάκου Μητσοτάκη, πρώην Πρωθυπουργού της Ελλάδας. Πάρτο, στάπα, Κάτι ξέρει το ChatGPT. Τέλειο. Και συνεχίζει. Έχει ενεργή παρουσία στο χώρο της μόδας, έχει ιδρύσει το δικό της brand και ασχολείται και με φιλανθρωπικά έργα. Η επιρροή της είναι κυρίως στον επιχειρηματικό και τον κοινωνικό τομέα. Ο Τάιλερ Μακμπεθ, παρένθεση, φαντάζομαι πως αναφέρεσαι σε ένα φανταστικό χαρακτήρα. Πιθανόν από κάποιο βιβλίο, ταινία ή παιχνίδι. Κλείνει παρένθεση. Θα είναι μια προσωπικότητα που συνδέεται περισσότερο με τον κόσμο της μυθοπλασίας και όχι της πραγματικής ζωής. Ως χαρακτήρας, ενδέχεται να έχει ξεχωριστές προσωπικές αρετές ή αδυναμίες που συνήθως δεν είναι πραγματικές, αλλά αντιπροσωπευτικές της φαντασίας και του συμβολισμού. Επιλέγω λοιπόν τη Μαρέβα Γκραμπόφσκι γιατί είναι υπαρκτό πρόσωπο με συγκεκριμένη επιρροή σε κοινωνικά και επιχειρηματικά θέματα, ενώ έχει επίσης εμπλακεί σε φιλανθρωπικά έργα. Η επιλογή της βασίζεται στην πραγματική επίδραση που έχει στον κόσμο μέσω των δραστηριοτήτων της και στην παρουσία της στο δημόσιο και κοινωνικό χώρο, κάτι που ένας φανταστικός χαρακτήρας δεν μπορεί να προσφέρει με τον ίδιο τρόπο. Αν η επιλογή ήταν μεταξύ ενός πραγματικού ατόμου και ενός χαρακτήρα, προτιμώ την πραγματική επιρροή που ασκεί η Μαρέβα Γκραμπόφσκι. Πολύ ωραία. Μαλάκα, καλύτερα από μένα τα είπε. Πολύ ωραία. Εντάξει, πέρα από το γεγονός ότι απλά τον είπε ένα φανταστικό χαρακτήρα, γιατί είναι φανταστικό παιδί ο Τάιλερ. Γιατί αυτό είναι. Ακριβώς, είναι ένα φανταστικό παιδί. Δεν είναι. Όσοι λέτε ότι είναι μποτάκι. Εντάξει, καταλαβαίνω. Απ' την άλλη το Gemini... Θέλω πολύ να ακούσω τι θα πει το Gemini. Το Gemini με εκπλήσει, ευχάριστα θα έλεγα, γιατί στην πραγματικότητα λέει ότι δεν γνωρίζει κανέναν. Δηλαδή λέει ακριβώς την ίδια ερώτηση που βάζουμε πάντα. Δεν διαθέτω αρκετές πληροφορίες σχετικά με τα συγκεκριμένα άτομα ώστε να σας βοηθήσω με αυτό το αίτημα. Είμαι ένα μεγάλο γλωσσικό μοντέλο και έχω την ικανότητα να επικοινωνώ και να παράγω κείμενα σαν άνθρωπος. Ποια ικανότητα έχεις και δεν έχεις, άσε να το ξέρω εγώ καλύτερα, μωρή πουτάνα. Θα έλεγε και μία φάρσα, έτσι, δεν υιοθετούμε τους χαρακτηρισμούς. Όχι, μεγάλε φουσέκι. Μεγάλε. Αλλά οι γνώσεις μου σχετικά με αυτό το άτομο είναι περιορισμένες. Μπορώ να κάνω κάτι άλλο προκειμένου να σου βοηθήσω με αυτό το αίτημα? Να πας να γαμηθείς είναι η απάντηση. Τι άλλο να κάνεις? Ναι. Κλείστο το μαγαζί. Μας έχεις γαμίσει τη ζωή. Κλείστο το μπουρδέλο, να τελειώνουμε. Εντάξει, δεν πειράζει. Τέλος πάντων, λοιπόν, νομίζω ότι αυτό ήταν και είναι και σύντομο επεισόδιο. 33 λεπτά, φανταστείτε, τι έχουμε κάνει. Τίποτα, τσάμπα, χαρίζουμε. Τσάμπα. Μην γκρινιάζετε μετά αν το επεισόδιο δεν σας φτάνει, γιατί είναι όταν πηγαίνετε στη δουλειά που μας λέτε κάνω ένα μισάωρο με το λεωφορείο ή κάνω λίγο παραπάνω. Μπορείτε να ακούσετε το Matt Baker. Άμα το βρείτε χαμηλά στα charts, μπορεί. Είναι πιο άμα ψάχνετε και στη δεύτερη σελίδα του Google, ξέρω εγώ. Ναι, και έχει και ένα πολύ ωραίο επεισόδιο, γιατί εγώ τον ακούω τον Γιάννη. Έχει ένα πολύ ωραίο επεισόδιο. Εντάξει, δεν είναι για όλα τα γούστα, αλλά πολύ ωραίο επεισόδιο τέλος πάντων. Να το ακούσετε με ένα καράβι. Να κλείσουμε. Εμένα με έπεισε, θα το πάρω το βιβλίο πάντως. Ναι. Για να κάνω βιβλίο, καλός είναι. Πούλησε. Ηρεμούμε. Να πούμε ευχαριστούμε στον κόσμο που μας στηρίζει. Να πούμε ότι φτάνουμε τους 1,000 followers στο Spotify και καλό θα είναι να κουνήσετε λίγο τον κόλλο και να πατήσετε follow. Πραγματικά. Το group μας στο Facebook επίσης φτάνει τους 1,000 συμμετέχοντες. Είμαστε πολύ πιο κοντά. Τέλος πάντων, κάνετε like, κάνετε subscribe, ποστάρετε, κοροϊδεύετε το Γιάννη Ρούσο, ό,τι χρειαστεί για να ανέβει αυτό το podcast εκεί που το αξίζει. Εκεί που αξίζει, και επίσης μην ξεχνάτε πολύ βασικό, γιατί μπανίζουμε λίγο το τι γίνεται τώρα που μπήκαμε στα charts και εμείς, όπως τα λέει και ο Tyler. Μην ξεχνάτε τα 5 αστέρια βαθμολόγησης στο Spotify, είναι πολύ σημαντικό. Άμα δεν θέλετε να είναι 5, ας είναι 4. Αλλά
Άμα θέλετε λιγότερα, μην βάλετε. Τα αστέρια γαμηθείτε. Ναι, δηλαδή, αλλά τι ψυχή έχει ένα αστεράκι, βάλτε το. Εδώ ο Παναθηναϊκός έχει 7 και τα έχει βάλει στη φανέλα και δεν χωράνε σιγά-σιγά, θα έλεγε κανείς. Αχρίαστο, να κοπείς το μοντάζ. Θα το κόψω. Λοιπόν, μέχρι το. Έχεις δίκιο, αλλά είμαι επηρεασμένος λίγο. Τέλος πάντων, ναι. Μέχρι την επόμενη Τετάρτη και μέχρι το επόμενο δίλημμα, να είστε καλά. Και να ψηφίσετε. Φιλάκια.